Γεια σας, καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι Enigma Vibes. Εγώ είμαι η Έλενα. Τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα ο καιρός είναι λίγο εδώ βροχερός. Όπα, κουνάω πάλι την κάμερα, μάλιστα. Θα το συνηθίσω που θα πάει. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις εγγραφούλες σας, για τα like σας, για τα σχόλιά σας, για όλη σας την υποστήριξη. Είστε πραγματικά υπέροχοι. Σας ευχαριστώ θερμά μέσα από την καρδιά μου. Να αφήσω αυτά στην ακρούλα. Έχω καθαρίσει τις καρτούλες μου. Πάμε να ανακατέψουμε. Γράψτε μου εσείς κάτω στα σχόλια πώς περνάτε, τι κάνετε, πώς γενικά τα Σαββατοκυριακά σας, ας πούμε, τι κάνετε, πώς περνάτε. Σκεφτόμουν σήμερα να ρωτήσουμε. Καθίστε βέβαια έτσι αναπαυτικά, χαλαρώστε, πάρτε το καφεδάκι σας, πάρτε ό,τι θέλετε να πιείτε. Καθίστε έτσι όμορφα και ωραία, βάλτε ακουστικά αν θέλετε. Εμένα με χαλαρώνουν πολύ τα ακουστικά, ό,τι ακούω το ακούω μόνο με ακουστικά. Και να τα πούμε. Τα ανοιγματάκια είναι γενικά, έτσι. Δεν είναι προσωπικά, δεν είναι για όλους, δεν θα σας πιάσουν όλους. Δεν είναι προσωπικά, ξαναλέω. Ό,τι δεν σας αρέσει το κλείνετε ή κρατάτε αυτά που θέλετε, πετάτε τα υπόλοιπα, δεν είναι όλα για όλους. Αυτά. Ναι, έλεγα σήμερα, σκεφτόμουν να δούμε τι γίνεται μετά από όλα αυτά που έχουν γίνει μεταξύ σας με το συγκεκριμένο άτομο. Τι γίνεται, τι σκέφτεται, τι νιώθει το άτομο αυτό μετά από όλα αυτά που έχουν γίνει, μετά από μια κατάσταση ίσως δύσκολη, μετά από μια κατάσταση μπλεγμένη. Να δούμε πώς νιώθει και τι σκέφτεται το άτομο αυτό. Να δούμε τι σκέφτεται, πώς είναι τώρα. Πάμε. Οπα. Κάτσε μωρέ, μη βιάζεστε. Ένα λεπτάκι. Πάμε να δούμε μετά από όλα αυτά που έχουν γίνει, τι σκέφτεται αυτό το άτομο, τι νιώθει, πώς νιώθει. Πάμε. Βασιλιάς των Ράβδων. Μάλιστα. Ο Βασιλιάς των Ράβδων είναι ένα δραστήριο άτομο, ενεργητικό. Έχει μέσα του πάρα πολύ πάθος για εσάς, δηλαδή όσον αφορά το κρεβάτι, το σκέφτεται πολύ έντονα με εσάς. Δεν ξέρω αν είχε συμβεί, μήπως δεν είχε συμβεί, γι' αυτό το σκέφτεται τόσο έντονα ή σκέφτεται τόσο έντονα γιατί ήταν τόσο καλό και θέλει να ξανασυμβεί. Είναι πάντως ένα πολύ δραστήριο άτομο, με έντονα πάθη, πολύ γοητευτικό άτομο, πολύ φλογερό άτομο, αλλά βέβαια θα δούμε και λίγο παρακάτω, είναι πολύ νωρίς ακόμη. Μπορεί να είναι και ένα άτομο παντρεμένο, έτσι. Μπορεί δηλαδή όσοι είστε εδώ πέρα ή να είναι η ενέργεια και να είναι αυτό που σας απασχολεί. Θα δούμε όμως και παρακάτω. Βασιλιάς των Πεντάκτηνων. Ναι, ξεκάθαρα είναι, έχει οικογένεια. Είναι... Μ' αρέσει που ρωτάω κάτι και μετά με το που ανοίγω μια κάρτα μου το επιβεβαιώνει η κάρτα. Ναι, τελικά, Έλενα, είναι παντρεμένο αυτό το άτομο, έχει οικογένεια κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, έχει όμως πολύ έντονα συναισθήματα για σας, έχει έρωτα για εσάς και αισθάνομαι ότι και εσείς το ίδιο, γιατί αισθάνομαι λίγο ότι ό,τι σκέφτεται αυτό το άτομο το σκέφτεστε και εσείς, δηλαδή αυτά που σκέφτεστε εσείς, αυτά που έχετε στο μυαλό σας για αυτό το άτομο, τα έχει και αυτό το άτομο για εσάς.
Και δεν ξέρω ποια είναι ακόμα η κατάσταση, γιατί δεν έχω δει πολλές λεπτομέρειες, αλλά πάντως σας θέλει πολύ. Μένω εκεί και παρακάτω θα τα δούμε όλα. 7 των κουπών. Συναισθηματικά μπλοκαρίσματα υπάρχουν σίγουρα. Ίσως και από τη δική σας την πλευρά, ίσως και από τη δική του, ίσως και από των δυο σας. Σας σκέφτεται πάρα πολύ, δηλαδή σας φαντασιώνετε πολύ, έτσι, και μέχρι στιγμής μου έχει βγει ότι σας φαντασιώνετε πολύ ερωτικά. Σκέφτεται πώς περνούσατε μαζί ή πώς θα περνούσατε μαζί, γιατί ξαναείπα και πριν ότι δεν ξέρω, μπορεί και να μην είχατε έτσι σχέση με αυτό το άτομο. Ακόμα τουλάχιστον, δεν ξέρω. Καλά, πάμε να δούμε και λίγο περισσότερα. Το είδαμε έτσι λίγο το ρεζουμέ, ότι είναι ένας άνθρωπος, αυτή η κακιά μου συνήθεια, ότι είναι ένας άνθρωπος που σας σκέφτεται πολύ έντονα ερωτικά, αλλά είναι και ένας άνθρωπος, γιατί 2 κάρτες μου ανοίξανε, ότι είναι ένας άνθρωπος, ένα άτομο σε οικογένεια, ένα άτομο σε γάμο. Κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, έτσι παιδιά, αν δεν είναι για εσάς αυτό το άνοιγμα, βλέπετε εξ αρχής, γι' αυτό ανοίγω αυτές τις 3 καρτούλες, για να δούμε λίγο έτσι και να πιάσουν αυτοί που είναι, αυτοί που ενδιαφέρονται, να το πιάσουν το υπονοούμενο και να μείνουν οι υπόλοιποι. Μην μένετε, βλέπετε ότι είναι μια κατάσταση που δεν είναι, ας πούμε, δεν είστε σε γάμο ή δεν θα παντρευτείτε ή δεν... Εντάξει, βλέπετε λίγο πώς θα πάει η κατάληξη. Ωραία, εγώ θέλω να ρωτήσω για τους ανθρώπους που μείνανε και είναι εδώ, και η ενέργεια αυτή είναι για τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν, μετά από όλα αυτά που έχουν συμβεί. Δεν μιλάτε βασικά, πολύ πιθανό να μην μιλάτε, αλλά θέλω να δω τι σκέφτεται αυτό το άτομο μετά από όλα αυτά που έχουν συμβεί. Τι σκέφτεται. Μετά από όλα αυτά που έχουν συμβεί, τι σκέφτεται αυτό το άτομο. Ναι. Δώσε μου και αυτό. Μάλιστα, έχουμε 8 των πεντάκτηνων. Εσείς ενδεχομένως είναι η δική σας ενέργεια εδώ, γιατί έχετε λίγο κλειστεί και στον εαυτό σας. Έχετε λίγο στραφεί και προς τα μέσα σας, έχετε λίγο στραφεί ίσως προς τα μέσα σας και σας ακούτε. Έχετε μάθει λίγο να σας ακούτε, λίγο την καημένη μου την ψυχούλα, ας πούμε, λίγο να την ακούσω, λίγο να τη συγχωρήσω, λίγο να με μάθω. Έχετε λίγο κλειστεί μέσα σας, έχετε μάλλον όχι κλειστεί, στραφεί προς τα μέσα σας. Τώρα ακόλουθος των κουπών. Σε σκέφτεται πάρα πολύ, συνέχεια. Είναι ερωτευμένο το άτομο αυτό, δηλαδή, που έχετε στο μυαλό σας, και πολύ πιθανό να μην μιλάτε. Βέβαια θα το δούμε και παρακάτω. Θέλω να μου δείξεις και παρακάτω αν μιλάνε ή όχι. Πολύ πιθανό να μην μιλάτε βέβαια, έτσι. Σας σκέφτεται πάρα πολύ έντονα. Πάρα πολύ έντονα. Πετάει δηλαδή έτσι στον ουρανό, στα σύννεφα κάθε φορά που σας σκέφτεται. Ίσως είστε έτσι και το λιμάνι στη σκέψη του, δηλαδή θέλει να σας σκέφτεται για να ηρεμεί παρόλα αυτά που ενδεχομένως να έχουν συμβεί, έτσι. Βασίλισσα των πεντάκτηνων. Εδώ είστε εσείς, θεωρώ εγώ, έτσι, πάντα. Είστε ένα άτομο... Εδώ είστε ένα άτομο που έχει σταθεί σε αυτή την κατάσταση με περισσότερη αξιοπιστία. Δηλαδή, ίσως το άλλο το άτομο δεν ήταν τόσο αξιόπιστο όσο ήσασταν εσείς μέσα στη σχέση. Δηλαδή, το άλλο το άτομο
μας τα έκανε λίγο μαντάρα, αλλά εσείς ίσως εδώ που στραφήκατε και μέσα σας είπατε θα προσεγγίσω όλη αυτή την κατάσταση με πιο αξιόπιστο τρόπο, θα παραμείνω ίσως και αυτός ο άνθρωπος σας βλέπει σαν το άτομο εμπιστοσύνης που δηλαδή σαν να έπεσε στα μάτια σας αυτός ο άνθρωπος, αλλά εσείς καταφέρατε με τη στάση σας όχι μόνο να μείνετε όρθια, μείνετε και στα δικά του μάτια του ανθρώπου αυτού όρθια ή όρθιος, εντάξει. Θα τα κάνω αυτά τα λάθη, θα τα κάνω, αποδεχτείτε το αποδέχομαι κι εγώ. Λοιπόν, πάμε 6 των κουπών. Έντονα συναισθήματα και εδώ είναι άλλη μια κάρτα που μας βγάζει έντονα συναισθήματα πάθους, έρωτα. Πολύ έντονα συναισθήματα πάντως υπάρχουν, δηλαδή αυτή η ενέργεια, τα συναισθήματα, αισθάνομαι όμως ότι επειδή είναι τόσο έντονα τα συναισθήματα, αισθάνομαι ότι δεν είναι μόνο από την πλευρά του ατόμου που πολύ πιθανό να μην μιλάτε πια. Αισθάνομαι ότι είναι και από τη δική σας την πλευρά πάρα πολύ έντονα τα συναισθήματα. Είναι και από τις δύο πλευρές. Αισθάνομαι σαν αμφίδρομες τις σκέψεις, αμφίδρομα τα συναισθήματα και αμοιβαία. Δηλαδή αισθάνομαι ότι ό,τι αισθάνεται ο ένας, το αισθάνεται και ο άλλος. Μπαίνει και έχετε και λίγο τηλεπαθητική έτσι σχέση. Μπορεί, δεν ξέρω, να είσαστε έτσι και λίγο... Λοιπόν, πάμε σε μια κάρτα μεγάλης αρκάνας, το οποίο είναι το άρμα. Το άρμα δείχνει έτσι καρμική κατάσταση. Δείχνει κίνηση προς τα εμπρός, όμως δηλαδή είναι ένα άρμα και θα έρθει, έτσι. Θέλει να ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Ενδεχομένως εδώ να έχουμε και κάποια χιλιομετρική απόσταση και συναισθηματική και χιλιομετρική, μόνο συναισθηματική. Πάντως υπάρχει μία απόσταση και πολύ πιθανό να κάνει ένα ταξίδι και να έρθει να σας βρει για να ξεκαθαρίσετε τα πράγματα. Να μπει μία τελεία και να αρχίσει κάτι καινούριο. Να αρχίσει κάτι καινούριο μαζί σας. Να μπει μια τελεία σε αυτό που συνέβη, ίσως έγινε κάποια παρεξήγηση στο παρελθόν και θέλει να έρθει οπωσδήποτε να ξεκαθαρίσει. Είδαμε και πριν ότι αυτό το άτομο είναι και σε οικογένεια. Έτσι δεν ξέρω αν είσαστε και εσείς σε οικογένεια. Μπορεί να είσαστε και οι δύο σε οικογένεια, σε γάμο δηλαδή, σε σχέση, σε γάμο. Πάντως είδα ότι το άτομο αυτό έχει οικογένεια. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγα περισσότερα πράγματα. Τι άλλο κάνει αυτό το άτομο, τι έχει συμβεί, ίσως τι έχει συμβεί. Να μας δείξει τι έχει συμβεί. Αν σκέφτεται, αν θα έρθει. Τι θα κάνει αυτό το άτομο, τι θα κάνει, για να δούμε. Όχι, δεν θέλω ακόμη τα χαρτάκια μου να τα ρίχνω ανάποδα. Συγχωρέστε με γι' αυτό. Για δικούς μου λόγους. Ωραία. Πάμε. 6 των πεντάκτηνων. Αυτό που είπαμε και πριν, ότι θέλει να έρθει να ξεκαθαρίσει τα πράγματα, το σκέφτεται πολύ έντονα αυτό. Δηλαδή το έχει μέσα στο μυαλό του. Με το 6 των πεντάκτηνων. Θέλει να αποκαταστήσει ίσως την ισορροπία μεταξύ σας. Τώρα δεν ξέρω, δεν μου δείχνει ποια θα είναι αυτή η ισορροπία. Δεν ξέρω αν θέλει να τα ξαναβρείτε ή απλά θέλει να αποκαταστήσει τη φήμη του, αυτό το άτομο. Δηλαδή σου έκανα κάτι, έγινε κάποια παρεξήγηση και τώρα θέλω να έρθω και να αποκαταστήσω, δηλαδή να μην λες
ο κακός ο άνθρωπος τι μου έκανε, να σου πω ακριβώς τι ήθελα να κάνω, για ποιο λόγο το έκανα, γιατί έπραξα έτσι. Ίσως να μην γνωρίζατε ότι είχε και η και ίσως αυτό και να έγινε. Ίσως το μάθατε, ίσως σας έκρυβε ότι δεν είχε οικογένεια και το μάθατε με κάποιον τρόπο και θέλει να έρθει να σας εξηγήσει, να σας δώσει κάποιες εξηγήσεις, να αποκαταστήσει. Εγώ νιώθω ότι θέλει να αποκαταστήσει τη φήμη του εδώ πέρα, το άτομο αυτό. Εδώ, ρε παιδιά, πραγματικά εντωμεταξύ τις κάρτες τις διαβάζω έτσι μία προς μία και δεν έχω δει την επόμενη κάρτα, την έχω δει στο άνοιγμα που κάνω, αλλά δεν θυμάμαι ποια είναι η επόμενη. Λοιπόν, πώς είπα λοιπόν, γιατί η Σελήνη, και όσοι ξέρετε, να τώρα παιδιά, η Σελήνη τι μας λέει? Υπήρχαν μυστικά. Υπήρχαν δηλαδή καταστάσεις οι οποίες ήταν μυστικές. Απόκρυφες, δηλαδή υπήρχαν μυστικά. Ίσως υπήρχαν και κάποιες φοβίες, κάποιος φοβότανε και κάτι. Ίσως αυτός ο άνθρωπος που είχε την οικογένεια φοβότανε. Φοβότανε μη μαθευτεί και τελικά μαθεύτηκε. Δηλαδή δεν υπήρχαν δηλαδή ξεκάθαρα πράγματα. Υπήρχε έτσι ίσως αυτό το άτομο έχει και λίγο μια σκοτεινή πλευρά. Ίσως περνάει και μια φάση λίγο πιο καταθλιπτική στη ζωή του. Αυτό το άτομο, έτσι, το άτομο πάντα. Μπορεί να είναι γυναίκα, μπορεί να είναι άντρας, όποιον έχετε στο μυαλό σας εσείς. Πιάνει για όλους και όποτε το βλέπετε είναι άχρονο το βίντεο. Άρα λοιπόν υπήρχαν μυστικά. Η Σελήνη μας δείχνει ξεκάθαρα ότι υπήρχαν μυστικά. Άρα λοιπόν ίσως κάτι έγινε εκεί, ίσως και εσείς δεν γνωρίζατε ότι το άτομο αυτό έχει οικογένεια, είναι σε γάμο και το μάθατε και θέλει να έρθει να αποκαταστήσει. Τι λέω? Θέλει να έρθει να αποκαταστήσει τη φήμη του. Μας βγαίνει κάρτα, πάλι κάρτα εντωμεταξύ Μεγάλης Αρκάνας, έτσι καρμική σχέση full. Μας βγαίνει κάρτα της δικαιοσύνης. Θέλει να έρθει να δικαιωθεί. Θέλει να μιλήσετε και να ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Να αποκαταστήσει την αλήθεια. Δηλαδή θέλει να λύσει αυτή την παρεξήγηση, ρε παιδί μου. Δεν νιώθει καλά μάλλον μέσα του αυτό το άτομο και θέλει να έρθει να λύσει την παρεξήγηση. Γιατί υπήρχε μια μυστική κατάσταση με την κάρτα εδώ της Σελήνης. Υπήρχαν μυστικά, υπήρχαν έτσι κάτω από το χαλάκι πράγματα και το μάθατε εσείς. Θέλει πολύ έντονα να έρθει να ξεκαθαρίσει. Πάρα πολύ έντονα. Ακόλουθος των Ξυφών. Ο ακόλουθος των Ξυφών οπωσδήποτε θέλει να μαθαίνει τι κάνετε. Αν δεν έχει τρόπο να μαθαίνει τι κάνετε, τώρα τα λύσα κάτω αυτό το άτομο, έτσι. Αν δεν έχει τρόπο, αν έχετε κλείσει όλες τις διόδους επικοινωνίας, τον έχετε μπλοκάρει αυτόν τον άνθρωπο, γιατί τι ρωτήσαμε και πριν, μιλάμε, δεν μιλάμε, λέω δεν είναι σίγουρο. Εδώ μου δείχνει ότι δεν μιλάτε, γιατί εδώ θέλει να μαθαίνει τι κάνετε. Αλλά αισθάνομαι ότι έχετε κλείσει λίγο, δηλαδή έχετε κλείσει λίγο τη δίωδο της επικοινωνίας. Μπορεί να τον έχετε μπλοκάρει αυτόν τον άνθρωπο κιόλας και να μην βρίσκει, να μην σας βρίσκει, να μην μαθαίνει τι κάνετε και να έχει σκυλιάσει. Ορίστε και άλλη κάρτα Μεγάλης Αρκάνας, η καρμικότητα έτσι καλά κρατεί. Έχουμε τον Ερημίτη, απομόνωση. Είστε καιρό χωριστά, παιδιά, εδώ με τον Ερημίτη. Είναι καιρός που δεν μιλάτε, θεωρώ. Δηλαδή, γυαλίζει κιόλας κάρτα. Ναι, είστε καιρό που δεν μιλάτε. Μπορώ δηλαδή να το ερμηνεύσω και έτσι, ότι έχετε καιρό να μιλήσετε και άρα δεν μιλάτε, έτσι, όπως είδαμε και εδώ,
ότι έχετε κλείσει μάλλον κάποιες διόδους επικοινωνίας και σκυλιάζει. Εδώ αυτή η κάρτα λέει ότι όντως είστε καιρό χώρια, δεν μιλάτε και υπάρχει κιόλας και μία απομόνωση. Η απομόνωση ίσως είναι και αυτό, έτσι. Κάποιος από τους δύο απομονώθηκε. Λέει, θέλω να πάρω σοβαρές αποφάσεις, θέλω να δώσω απαντήσεις σε πράγματα που συνέβησαν και δηλαδή θέλω λίγο να πάρω το χρόνο μου και να δω τι συνέβη, τι έγινε, πώς προχωράω από εδώ και πέρα, αλλά σίγουρα δεν μιλάτε με αυτό το άτομο. Είστε χώρια δηλαδή, κάμποσο καιρό χώρια. Μάλιστα, για να δούμε. Τι άλλο, δώσε μου και κάτι ακόμη για αυτά για αυτή την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί. Δώσε μου και άλλες πληροφορίες για αυτή την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί, για τους ανθρώπους εδώ που μας παρακολουθούν, για όσοι έχουν μείνει έτσι, που τους ταιριάζει τούτη εδώ η κατάσταση, δεν είναι όλα για όλους. Εγώ αυτό λέω συνέχεια, ακούραστη, δεν θα κουράζομαι. Λοιπόν, δώσε μου και άλλα πραγματάκια να δούμε άλλη μια φορά να ανακατέψω. Δώσε μου και κάτι ακόμη για αυτή την κατάσταση. Ας πάρω αυτό που τράβηξα. Ορίστε. Λοιπόν, έχουμε 7 των ράβδων. Εδώ βγαίνει ξεκάθαρα αυτό που βγήκε και πριν, ότι κρατάω έτσι μια η απομόνωση μας βγήκε πριν, ναι, αμυντική στάση. Εδώ πολύ πιθανόν να είστε εσείς που γυρίσατε την πλάτη και κλείσατε τις διόδους επικοινωνίας. Εδώ πολύ πιθανόν να είσαστε εσείς, γιατί φαίνεται δηλαδή σαν να έχετε γυρίσει την πλάτη. Δηλαδή κάτι έγινε, ίσως να μην γνωρίζατε ότι αυτό το άτομο, παιδιά, είχε οικογένεια, ίσως ή ήθελε και αυτό το άτομο κάποια στιγμή να το πει, αλλά δεν το είπε, τον πρόλαβαν οι καταστάσεις, τον πρόλαβαν τα γεγονότα, τον άνθρωπο αυτόν, ή κορόιδευε. Βέβαια, αλήθεια είναι ότι δεν πιάνω έτσι, δεν πιάνω πολύ κοροϊδία ακόμα, θα ρίξω και άλλα χαρτάκια να δω, δεν πιάνω πολύ κοροϊδία, ίσως ήθελε να το πει και τον πρόλαβαν τα γεγονότα, τον πρόλαβαν οι καταστάσεις. Εσείς πάντως κρατάτε μια αμυντική στάση, θέλετε έτσι να τον βάλετε και λίγο στη θέση του αυτό το άτομο, γιατί κάτι έγινε και δεν σας πολύ άρεσε. 3 των πεντάκτηνων. Έχει μετανιώσει. Πολύ πιθανό, παιδιά, να έγινε και αυτό που είπα. Έχει μετανιώσει για αυτό που έκανε. Έχει εγκλωβιστεί έτσι στις σκέψεις του αυτό το άτομο. Προσπαθεί να κάνει υπομονή, γιατί δεν θέλει να κάνει κάτι βεβαιασμένο και να τα γκρεμίσει όλα. Θέλει να ζυγίσει λίγο την κατάσταση. Πάντως έχει μετανιώσει. Ίσως να μην ήθελε και να το κάνει, γιατί ειλικρινά δεν πιάνω έτσι ότι ήθελε να σας κοροϊδέψει. Βέβαια, εντάξει, θα δούμε και παρακάτω, δηλαδή πιάνω πολύ έντονο πάθος, πιάνω έτσι πολύ έντονα συναισθήματα ότι έχει αυτό το άτομο για εσάς, και εσείς όμως, έτσι, δηλαδή θεωρώ ότι είναι πολύ αμοιβαία, αλλά δεν πιάνω πολύ κοροϊδία. Θα δούμε όμως, κρατήστε, βάλτε έτσι μια άνω τελεία. 9 των κουπών. 9 των κουπών. Ίσως εδώ έγινε και κάτι. Ίσως, ξέρετε τι πιάνω εδώ πέρα. Ίσως εσείς είχατε κάτι αντιληφθεί.
πώς λέμε έτσι, το ένστικτο, η διαίσθηση, έτσι, γιατί θεωρώ, ναι, μπορεί να έχουμε εμείς που ασχολούμαστε με αυτό το περιεχόμενο μια έντονη, πιο αυξημένη διαίσθηση, αλλά θεωρώ ότι όλοι μας έχουμε διαίσθηση, απλά δεν έχουμε μάθει να την ακούμε. Και θεωρώ ότι εδώ πέρα έγινε ακριβώς αυτό. Ακούσατε τη διαίσθησή, όχι ακούσατε τη διαίσθησή σας, υπήρχαν δηλαδή κάποια καμπανάκια που σας έλεγαν «Ντιν, ντιν, ντιν, κάτι συμβαίνει εδώ, ντιν, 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 κάτι συμβαίνει εδώ». Και τελικά συνέβη αυτό που σκεφτόσασταν. Δηλαδή βγήκε αληθινό αυτό που είχατε στο μυαλό σας. Αυτό πιάνω εδώ πέρα, αυτό αισθάνομαι εδώ πέρα. 8 των ράβδων. Ξεφυσάω κι εγώ. Συγχωρέστε μου άμα τέτοιο... είμαι άνθρωπος και παρασύρωμαι κι εγώ έτσι με την ενέργεια, με αυτό που συμβαίνει δηλαδή. Παρασύρωμαι γιατί πραγματικά θέλω να ανοίξω και να τα πω όλα τέλεια, αλλά τι να πω, οι ενέργειες... Λοιπόν, 8 των ράβδων. Θέλει να στείλει κάποιο μήνυμα. Ίσως θέλει εδώ να επικοινωνήσει, θέλει να στείλει μήνυμα, αλλά δεν έχετε αλλάξει αριθμό, τον έχετε μπλοκάρει, γιατί πέφτει πάνω στον ακόλουθο των Ξυφών, ο οποίος ακόλουθος των Ξυφών μου δείχνει ότι έχετε κλείσει μάλλον, θέλει να επικοινωνήσει σκυλιασμένα. Άρα λοιπόν μου δείχνει εδώ πέρα ότι μάλλον έχετε κλείσει και πέφτει και πάνω εδώ. Οπότε μάλλον έχετε κλείσει κάποιες διόδους επικοινωνίας, τον έχετε μπλοκάρει αυτόν τον άνθρωπο από social, τον έχετε μπλοκάρει από τον αριθμό του, δηλαδή έχετε μπλοκάρει. Δεν θέλει να επικοινωνήσει και δεν μπορεί μάλλον. Θέλει να επικοινωνήσει και δεν μπορεί. Μάλλον κάτι εκεί πέρα έχει συμβεί. Έχει μάλλον... του έχετε κλείσει τις διόδους και έχετε τον άνθρωπο αυτό λίγο τρελάνει τώρα με αυτό το πράγμα. Λοιπόν, πάμε εδώ. Αρχιέρεια. Η αρχιέρεια δείχνει πάλι μυστικοπάθεια, μυστικά πράγματα. Πολύ πιθανό, παιδιά, να μην το γνωρίζατε. Πολύ πιθανό ο άνθρωπος αυτός να ήταν σε μία σχέση, σε έναν γαμό, να έχει οικογένεια και δεν το γνωρίζατε. Δεν ξέρω αν συνάψατε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο σχέση ή αν υπήρχε ένα φλερτ και πήρατε εσείς όλες αυτές τις ελπίδες ότι με αυτόν τον άνθρωπο θα γίνει κάτι ωραίο και όλα αυτά και ξαφνικά μάθατε ότι μπουμ, έγινε κάτι και το μάθατε. Προδόθηκε από μόνος του αυτός ο άνθρωπος ότι είμαι κάπου αλλού. Ήρθε και κάποιος σας το είπε. Δεν ξέρω. Πάντως η αρχιέρεια είναι και ένα τρίτο πρόσωπο. Άρα είναι πολύ πιθανό δηλαδή, παιδιά, να έχει γίνει κάτι τέτοιο. Να μάθατε ότι αυτός ο άνθρωπος παίζει σε διπλό ταμπλό χωρίς, ξαναλέω, να είχε τόσο πολύ έτσι μέσα στο μυαλό του να σας κοροϊδέψει. Ίσως να ήθελε κάποια στιγμή να το πει, αλλά δεν μπορούσε, ντρεπότανε. Δεν ξέρω. Πάμε να δούμε κι άλλα πραγματάκια. Για αυτό το άτομο. Ντρεπότανε, είχε δόλο, ήθελε να κοροϊδέψει. Τι άλλο σκέφτεται, τι άλλο νιώθει, μετά από όλα αυτά τι άλλο νιώθει, αν και είδαμε ότι νιώθει μετανιωμένο, έτσι, είναι το άτομο το οποίο έχει μετανιώσει. Ας βγάλω αυτή αφού πήγα να τη βγάλω. Ας βγάλω από πάνω, γιατί όχι. Ας βγάλω και από πάνω, ας βγάλω και από μέσα, ας βγάλω και από κάτω. Τι... Ωραία φίλε. Τι ρώτησα μωρέ, τι ρώτησα. Τι ρώτησα ρε παιδιά, άμα είχε δόλο, και μόλις ρώτησα αν είχε δόλο, μου βγαίνει ο διάβολος. Άιντε και ντε τώρα. Τέλος πάντων, κάτσε να τα πάρουμε με τη σειρά γιατί... Λοιπόν, υπότιτλοι των πεντάκτηνων.
Υπότιτλοι των πεντάκτηνων. Με θύμωσε τώρα. Με θύμωσε. Υπότιτλοι των πεντάκτηνων θέλει ξεκάθαρα να έρθει, θέλει να επικοινωνήσει, θέλει να ζητήσει κάποια συγγνώμη, δεν θέλει πάντως να σκεφτεί, να ζυγίσει λίγο τις καταστάσεις. Αισθάνομαι και λίγο ότι εκτός ότι δεν έχει πρόσβαση σε social και να στείλει κάποιο μήνυμα και έχει σκυλιάσει γιατί δεν μπορεί να σας παρακολουθήσει, δεν μπορεί να δει τι κάνετε, δεν μπορεί να σας προσεγγίσει. Αυτό αισθάνομαι και στην κανονική ζωή. Δηλαδή ότι και στην κανονική ζωή έχετε σηκώσει τόσο πολύ τείχος που δεν μπορεί να σας προσεγγίσει. Δεν μπορεί εδώ πέρα να σας προσεγγίσει. Εδώ παρουσιάζεται ερωτευμένος, είναι ερωτευμένος, νιώθει συναισθήματα, θέλει την κούπα αυτή να σας την προσφέρει. Εννιά των Ξυφών. Είναι όντως, έχει μετανιώσει όντως. Γιατί μου βγάζει αυτό όμως? Έχει μετανιώσει, λέει, αυτή η κάρτα σημαίνει ότι έτσι δεν κοιμάται και καλά. Το σας σκέφτεται πάρα πολύ. Και έχει και μια ψυχολογική πίεση, γιατί ίσως σκέφτεται ότι τα έκανα μαντάρα, δεν ήθελα να τα κάνω, μα δεν ήθελα να τα θαλασσώσω. Πραγματικά μπορεί και να σκεφτόταν, ρε παιδιά, πριν να διαβάσω αυτή την κάρτα, γιατί οφείλω να τις διαβάζω και με τη σειρά, έτσι. Εγώ τουλάχιστον θέλω έτσι η ροή να είναι αυτή, δεν θέλω να προτρέχω. Μπορεί να μην ήθελε και να μου πεις τι δεν ήθελε, δεν ήξερε ότι είναι παντρεμένο αυτό το άτομο, τι δεν ήθελε. Μπορεί να ήθελε να σου το πει και από εκεί και έπειτα να έκρινες εσύ. Λέω τώρα εγώ έτσι, σύμφωνα με αυτά που μου βγάζουν οι κάρτες, λέω πάμε όμως να διαβάσουμε με τη σειρά, με τη ροή της ενέργειας, για να δούμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. 7 των πεντάκτηνων. Παιδιά, σκέψη, ότι σας σκέφτεται και ότι σας ποθεί και ότι σας θέλει, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Και είναι και ερωτευμένος. Και σχεδιάζει κάτι. Ίσως επειδή το έχετε κλείσει αυτού του ανθρώπου τη δίωδο επικοινωνίας, σχεδιάζει να δει πώς θα σας προσεγγίσει. Πάντως σχεδιάζει κάτι. Είσαι στη σκέψη μου συνέχεια, σου λέει, και θέλω να κάνω κάτι. Θέλω να κάνω κάτι. Γιατί και αυτό βγαίνει εδώ πάνω. Ορίστε. Έχετε κλείσει τις διόδους επικοινωνίας, έχετε μπλοκάρει εδώ, χαμό, δεν αφήνετε αυτόν τον άνθρωπο να επικοινωνήσει. Και σχεδιάζει κάτι, θέλει να επικοινωνήσει, δεν ξέρει πώς. Και προφανώς κάτι έτσι μαγειρεύει, σχεδιάζει και κάνει. Ο διάβολος. Είναι και αυτός μια κάρτα Μεγάλης Αρκάνας και μας έχουν βγει αρκετές κάρτες Μεγάλης Αρκάνας, οι οποίες επιβεβαιώνουν ότι είναι μια καρμική κατάσταση. Ένα μάθημα πρέπει να μάθετε από εδώ. Έτσι. Λοιπόν, τώρα ο διάβολος μπορεί να μην είναι αυτού καθεαυτού το πρόσωπο αυτό. Μπορεί να το μεταφράσω και σαν ότι είναι η κατάσταση λίγο έτσι. Ότι η κατάσταση είναι περίεργη. Ναι, ο διάβολος είναι ένα άτομο, ο οποίος, τι μας λέει αυτή η κάρτα, είναι ένας άνθρωπος νάρκισσος, έτσι, με ναρκισσιστικές συμπεριφορές, εξαρτημένος, έχει έντονη σεξουαλική επιθυμία, έχει αιμονές, τρέλα και πολλές εξαρτήσεις, από τσόχο, από αλκοόλ, από ουσίες, έχει εξαρτήσεις, από το σεξ, έχει πάντως εξαρτήσεις. Λοιπόν, πολύ πιθανόν
να είναι η κατάσταση λίγο περίεργη. Ή μπορεί και αυτό το άτομο να είναι έτσι μια προσωπικότητα εξαρτημένη. Εξαρτημένη προσωπικότητα, όχι μόνο από ουσίες και υνοπνεύματα. Μπορεί να έχει εξάρτηση και όσον αφορά την αγάπη και τον έρωτα. Δηλαδή να ψάχνει να βρει την αξία του αυτός ο άνθρωπος μέσα από τον έρωτα. Δηλαδή όταν κάθε φορά κάποιος που δεν ξέρει τι αξίζει, ένας άλλος άνθρωπος τον κοιτάξει λίγο πιο τρυφερά, λίγο πιο ερωτικά, λίγο πιο όπως επιθυμεί να τον κοιτάξει, πάει και κολλάει μαζί του. Αποκτάει μια αιμονή, αποκτάει μια εξάρτηση. Μπορεί δηλαδή αυτή η κάρτα να σημαίνει και αυτό. Γιατί πραγματικά πιο πριν δεν πιάνω κάτι σε σχέση με δόλο. Δηλαδή πιάνω ότι μετάνιωσε, ότι θέλει να ζητήσει συγγνώμη, ότι. Μπορεί έτσι να είναι, να υπάρχει και κάποια διαταραχή έτσι. Μπορεί να χρειάζεται και μια πιο ειδική μεταχείριση από κάποιον ειδικό, έτσι. Κάποια ψυχοθεραπεία, δεν είναι κακό έτσι, όποιοι το χρειαζόμαστε. Εγώ κάνω 10 χρόνια ψυχοθεραπεία, είμαι ένας άλλος άνθρωπος. Υπάρχουν άνθρωποι, βασικά δεν υπάρχουν άνθρωποι για μένα, όλοι το χρειαζόμαστε, αλλά ίσως υπάρχουν άνθρωποι που έχουν έτσι μια προσωπικότητα η οποία χρειάζεται πιο άμεσα μια τέτοια προσέγγιση από έναν ειδικό άνθρωπο μέσω της ψυχανάλυσης, της ψυχοθεραπείας, της συμβουλευτικής, όλα αυτά. Πιάνω λίγο μια τέτοια ενέργεια εδώ πέρα. Δεν πιάνω ότι αυτός ο άνθρωπος ήθελε τόσο πολύ να σας κοροϊδέψει. Να μου πεις και πάλι εντάξει, το ήξερε. Ναι. Θα πω ναι, ρίχνω κι άλλα λίγα ακόμη. Δεν κοιτάω την ώρα, μου είπατε να μην την κοιτάω, δεν την κοιτάω. Λοιπόν, βλέπουμε και λίγα ακόμη να δούμε, να σιγουρευτούμε κιόλας όντως δεν το έκανε με δόλο. Εγώ δεν πιάνω. Ίσως είναι ένας άνθρωπος που χρειάζεται αγάπη και ίσως είναι ένας ανασφαλής άνθρωπος που δεν ξέρει την αξία του και κάθε φορά που ένας άνθρωπος τον κοιτάζει με ερωτική διάθεση πιάνεται από αυτό. Ίσως αυτό υπήρξε εκεί, ένιωσε μια αγάπη, μια φροντίδα, έναν θαυμασμό που δεν τον έχει πάρει ως παιδί, θα πω εγώ έτσι, ως παιδί, όχι από τη σύντροφό του, από τον σύντροφό του, τον τωρινό, τον κανονικό δηλαδή, το κανονικό άτομο που είναι παρέα, την οικογένειά του. Όχι, δεν το θέλω επόμενα από εδώ τα χαρτάκια μου ακόμη. Ωραία. Judgment. Η ώρα της κρίσης. Αυτό το άτομο αισθάνομαι ότι θέλει να πάρει αποφάσεις. Ίσως ήτανε και πριν σας γνωρίσει. Μπορεί να σκεφτότανε κάποια πράγματα, μπορεί να σκεφτότανε ότι δεν με γεμίζει η οικογένεια μου, η σχέση μου, να το πω έτσι, τέλος πάντων πιο απλά, δεν θέλω τώρα να τα βαραίνω όλα. Δεν με γεμίζει η σχέση που έχω τώρα και θέλω να προχωρήσω. Και το ίδιο πράγμα πιστεύω ότι σκέφτεται και τώρα. Ότι σκέφτεται ότι η κατάσταση που είμαι αυτή τη στιγμή δεν με γεμίζει, θέλω κάτι άλλο. Δεν ξέρω βέβαια αν ποτέ θα το γεμίσει αυτό το άτομο κάτι. Γιατί για να μου έβγαλε αυτή την κάρτα, σημαίνει ότι αυτό το άτομο δεν ευχαριστιέται και εύκολα. Δεν είναι μια προσωπικότητα που ευχαριστιέται εύκολα. 5 των ράβδων. Με βγήκε αυτή η κάρτα και με αποσυντώνησε τώρα. Μπες πάλι μέσα.
5 των ράβδων. Ναι, και όμως βγαίνει εδώ δίπλα αυτό. Υπάρχουν τσακωμοί, υπάρχουν δηλαδή διενέξεις, προβλήματα, καυγάδες. Άρα λοιπόν, ρε παιδιά, να το. Έτσι. Αν λοιπόν δεν είναι ευτυχισμένο αυτό το άτομο στην τωρινή κατάσταση, στην κατάσταση που είναι, σημαίνει και ότι και από παλιά το σκεφτόταν να αποχωρήσει από τη σχέση αυτή που έχει. Εδώ δείχνει καυγάδες και τσακωμούς, δηλαδή υπήρχαν με το άτομο που είναι σε σχέση καυγάδες, τσακωμοί, διενέξεις, προβλήματα. Άρα λοιπόν κάτι υπήρχε και στο παρελθόν. Γι' αυτό λέω ότι ίσως να μην ήθελε και να το κρύψει, να μην είχε και στο μυαλό του ότι θέλω να σε κοροϊδέψω. Παρ' όλα αυτά το αποτέλεσμα θεωρώ ότι είναι το ίδιο κάποιες φορές, έτσι. 3 των κουπών. Υπάρχει τρίγωνο εδώ, έτσι, 3. Όταν υπάρχει 3, υπάρχει τρίγωνο. Υπάρχει ένα τρίγωνο. Υπήρξε, υπάρχει ακόμα, για τον καθέναν θα είναι και κάτι διαφορετικό. Εδώ βγαίνει αυτό που έλεγα προηγουμένως, ότι τα αισθήματά σας είναι αμοιβαία. Δηλαδή, αν σκέφτεστε, τι σκέφτεται για μένα, τι νιώθει, λοιπόν, σκέφτεται και νιώθει ότι σκέφτεστε και νιώθετε κι εσείς. Αν και μας έδειξε ότι σας σκέφτεται πάρα πολύ και πολύ έντονα σεξουαλικά, έτσι, και με πολλά συναισθήματα. 8 των κουπών. 8 των κουπών. Εσείς έχετε γυρίσει την πλάτη εδώ για τα καλά. Του έχετε γυρίσει την πλάτη αυτού του ανθρώπου, του ατόμου. Έχετε κόψει εδώ επικοινωνίες. Τα πήρατε έτσι. Τα πήρατε κρανίο που λέμε. Έτσι. Λοιπόν, όπα. Να πω και κάτι άλλο που ήθελα, επειδή κάποιοι μου στείλατε email. Ο τρόπος που κάνω τα προσωπικά ανοίγματα είναι όπως κάνω και εδώ. Απλά θα μου στείλετε εσείς αυτά που θέλετε να μου στείλετε, αυτά που θέλετε να με ρωτήσετε και όσες λεπτομέρειες εσείς νιώθετε ότι πρέπει να μου στείλετε και εγώ σας τα στέλνω σε βίντεο. Αν σας εξυπηρετεί τούτη εδώ η φάση, μια χαρά. Αν δεν σας εξυπηρετεί, υπάρχουν και άλλα κανάλια που έχουν το τηλέφωνό τους, δηλαδή κάποιοι ζητήσατε τηλεφωνική συνομιλία. Δεν κάνω τηλεφωνικές συνομιλίες, δεν δίνω το τηλέφωνό μου, δεν παίρνω κανένα τηλέφωνο, το κάνω μόνο έτσι. Αν σας βολεύει τούτο εδώ, με χαρά να σας εξυπηρετήσω και να σας πω για τα δικά σας, εντάξει. Ευχαριστώ πολύ και πάλι που μου στείλατε όσοι μου στείλατε email. Λοιπόν, ρίχνω και λίγα ακόμη. Πέρασε τώρα πάρα πολύ ώρα. Πιο πολύ από την προηγούμενη φορά, από τις προηγούμενες φορές. Λοιπόν, θα βγάλω αυτό γιατί βλέπετε, θέλει να βγει. Είναι έτοιμο να βγει αυτό. Λοιπόν, 10. Χριστέ μου. Να πάρω κι εγώ λίγο μια ανάσα, ρε παιδιά, έτσι, από όλα αυτά που συμβαίνουν και εδώ και γενικότερα. 10 των ξυφών. Εδώ στάση αμυντική. Εδώ είστε εσείς ξεκάθαρα, έχετε γυρίσει πλάτη, είστε απόμακροι πια. Έχετε εδώ, να το ξύφος, το βλέπετε. Έχω το ξύφος μου, δεν θέλω να με πλησιάσεις. Με ξενέρωσες, ρε παιδί μου, πώς να σου το πω, ήθελα άλλα πράγματα. Νόμιζα ότι ήσουν ένας άνθρωπος ειλικρινής και αποδείχτηκες ότι δεν είσαι τελικά. Ναι ρε, έτσι είναι. Όταν κάποιες φορές κάποιοι άνθρωποι πέφτουν στα μάτια μας, μετά ξενερώνουμε. Δεν θέλουμε άλλο. 6 των ράβδων.
θέλει να έρθει, θέλει να εδώ, θέλει να δικαιωθεί. Δηλαδή αυτό τι μου λέει εμένα ότι θέλει να δικαιωθεί? Μου λέει ότι θέλει να πει την ιστορία αυτή, την ιστορία του δηλαδή αυτό το άτομο, θέλει να σας την πει για να λυθεί η παρεξήγηση, για να μην βλέπετε πια αυτό το άτομο έτσι όπως το βλέπετε, έτσι. Και έχετε εδώ κλείσει διόδους επικοινωνίας, έχετε μπλοκάρει, μπορεί να έχετε αλλάξει και αριθμό. Μπορεί να έχετε αλλάξει και αριθμό και να έχει πάει εδώ πέρα κοκομπλόκο έτσι. Να έχει πει πολύ πιθανόν, γιατί βλέπω ότι έχει σκυλιάσει, θέλει να σας προσεγγίσει και δεν μπορεί. 4 το ράβδον. Έντονο ερωτικό ενδιαφέρον. Πολύ έντονα, παιδιά, συναισθήματα πάντως. Πολύ έντονα συναισθήματα. Το άλλο το άτομο δηλαδή καίγεται. Και εσείς, έτσι, είπαμε είναι αμοιβαία αισθήματα. Απλά εσείς το ξύφος. Και δεν ξέρω και άμα θα... Και να έρθει, αισθάνομαι, και να σας πει και να σας ζητήσει συγγνώμη και στα πόδια να πέσει, στα γόνατα να πέσει, αισθάνομαι ότι εσείς δεν θα θελήσετε. Βασίλισσα των Ράβδων βγάζει εδώ και η οικογένεια και την οικογένεια, αλλά μου βγάζει και έντονο πάθος, έτσι. Tas βλέπει πολύ ερωτικά, είστε πολύ γοητευτικοί με όμικρον γιώτα για αυτόν τον άνθρωπο, θελκτικοί με όμικρον γιώτα πάλι, έτσι, δηλαδή σας έχει καψουρευτεί, ρε παιδιά, σας έχει έτσι καψουρευτεί. Αυτό το άτομο σας έχει καψουρευτεί και εσείς έχετε ξαναρρώσει. Για να μιλήσουμε με σωστά ελληνικά. Ναι, αυτό έχει συμβεί. Άσος των Ξυφών. Τίποτα. Εδώ είστε εσείς. Με τα ξύφη σας. Με τα ξύφη σας. Κρατάτε εδώ στάση αμυντική, στάση ετοιμοπόλεμη στάση, θα έλεγα, με τα ξύφη. Ετοιμοπόλεμη στάση. Συζητάω και 2 συμβουλές. Πήγε η ώρα σήμερα. Έτσι λοιπόν, άρα λοιπόν αυτό το άτομο, κάτι έγινε εκεί, ίσως εσείς μάθατε ότι αυτό το άτομο είναι σε έναν γάμο και ξενέρωσε στο κεφάλι σας και εδώ μπορεί να αλλάξετε και αριθμούς, δηλαδή μπλοκάρατα από social media, μπλοκάρατα αριθμούς, αυτό το άτομο έχει σκυλιάσει, θέλει να σας βρει και δεν μπορεί, θέλει να μάθει τι κάνετε και δεν μπορεί, έχετε απομακρυνθεί, έχετε αλλάξει σπίτι, δεν ξέρω τι έχετε κάνει. Πάντως αυτός ο άνθρωπος δείχνει ότι έχει σκυλιάσει να μάθει τι κάνετε και δεν μπορεί και εσείς έχετε αλλάξει η στάση, δηλαδή φαίνεται σαν να έχετε αλλάξει πλανήτη. Δώσε μου και 2 συμβουλές, Μάλιστα, κάρτα Μεγάλης Αρκάνας. Κάρτας Μεγάλης Αρκάνας, παιδιά, τι καρμικότητα. Μάθετε, έτσι, καθίστε, σκεφτείτε λίγο, ζυγίστε καταστάσεις και μάθετε από αυτό. Είναι πολύ ωραίες ευκαιρίες οι καρμικές καταστάσεις να μαθαίνουμε και κάτι. Λοιπόν, ο κόσμος δείχνει ότι είναι χιλιομετρική απόσταση. Είπαμε πριν ότι αν είναι χιλιομετρική ή συναισθηματική απόσταση, η απόσταση είναι και συναισθηματική, αλλά είναι και χιλιομετρική. Δηλαδή, μπορεί να είστε σε άλλη πόλη, σε άλλη χώρα, να έχετε άλλα πιστεύω. Είστε πάντως μακριά. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Μακριά, χώρια, δεν μιλάτε. Και ο κόσμος τι μας λέει? Ότι ο κύκλος, αυτός ο καρμικός που ήρθε εδώ πέρα, πρέπει να ολοκληρωθεί. Πριν λίγο δεν το έλεγα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, καρτούλες μου γλυκές, που με επιβεβαιώνετε σε ό,τι λέω. Πρέπει έτσι να ολοκληρωθεί.
Να μάθουμε έτσι κάποια μαθηματάκια. Το να ολοκληρωθεί δεν σημαίνει ότι πρέπει να πετάξουμε έξω αυτόν τον άνθρωπο που σκεφτόμαστε. Μπορεί αναλόγως κιόλας, έτσι. Εσείς ξέρετε, εσείς θα ζυγίσετε τις καταστάσεις. Εσείς όλοι μέσα σας έχετε τις απαντήσεις που θέλετε. Μην περιμένετε από καμία Έλενα και από κανένα ένιγμα vibes να σας πει τι να κάνετε. Λοιπόν, εγώ συμβουλεύω, περνάμε ωραία εδώ πέρα, κάνουμε παρεούλα. Σας λέω αυτά που βλέπω, σας λέω αυτά που νιώθω και από εκεί και πέρα εσείς θα ζυγίσετε τι θα κάνετε. Εσείς ξέρετε. Καθίστε και ακούστε τους εαυτούς σας. Είναι υπέροχο να ακούτε τους εαυτούς σας. Θα μάθετε να τους ακούτε και θα μάθετε να βρίσκετε τις απαντήσεις όλες μέσα σας. Και βγαίνει και άλλη κάρτα μεγάλης αρκάνας. Εδώ οι εραστές, που είναι μια σχέση ξεκάθαρα καρμική. Έτσι, υπάρχει πάθος, υπάρχει έρωτας, αλλά δεν πάβει αυτές οι δύο οι κάρτες, αφού τις βγάλαμε σαν συμβουλευτικές και ζητάμε μια συμβουλή, να μας λέει ότι πρέπει ένας κύκλος να ολοκληρωθεί. Και αυτός ο κύκλος δεν σημαίνει ότι πρέπει να βγάλουμε από την ζωή μας αυτό το άτομο. Μπορεί να είναι ότι πρέπει να αλλάξουμε και εμείς συμπεριφορά. Να αλλάξει... τι έγινε, μη θολώνεις. Να αλλάξουμε συμπεριφορά, να αλλάξουμε στάση, να αλλάξουμε πώς προσεγγίζουμε τα πράγματα, να τα δούμε τα πράγματα με μια διαφορετική ματιά, να μεγαλώσουμε, να γίνουμε έτσι ενήλικες. Γιατί όλοι παιδιά είμαστε ενήλικες παιδιά. Όσοι δεν δουλεύουμε με τους εαυτούς μας, να δουλέψουμε με τους εαυτούς μας, να μάθουμε να μας ακούμε. Δώσε μου και ένα κουλουράκι. Ορίστε, υγεία. Και να μάθουμε να προσεγγίζουμε τις καταστάσεις με έναν πιο υγιή τρόπο, θα πω εγώ. Με ένα πιο υγιή τρόπο. Καμία τοξικότητα, να βγάλουμε την τοξικότητα από τη ζωή μας. Θέλει δουλειά, πρέπει να δουλέψουμε. Δουλεύουμε με τους εαυτούς μας. Το πιο εύκολο είναι έτσι να το παίζουμε θύματα και να λέμε δεν φταίμε εμείς, φταίει μόνο ο άλλος. Δεν γίνεται αυτό. Είναι πολύ εύκολο αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Φιλάκια πολλά.